Αυτό που θέλω να πω είναι ότι οι σύρικες, αν θέλουν, είναι μύθος, ακόμα και το φαρμακείο, που, γιατί έχουν ανάγκη τα παιδιά, ας πούμε, τα 10 cents, τι σας λέω τώρα, ακόμα και τα 5 cents, δεν πάνε να πάρουν στο φαρμακείο. Δικαιούσε να πάρεις από το φαρμακείο μία σύρικα. Δεν χρειάζεται να την πληρώσεις. Αυτό πρέπει να το πείτε στον κόσμο, γιατί οι φαρμακοποιοί δεν δίνουν εάν δεν τους δώσεις 20 λεπτά ή 20 cents. Δηλαδή, είναι γελίο, ενώ υπάρχει νόμος ότι πρέπει να δίνονται. Μάλιστα. Δεν τους δίνει. Ας πάνε στον Οκανά να πάρουν κανονικά τις σύρικές τους. Ναι. Δηλαδή, είναι, να σας δώσω να καταλάβετε, επειδή ξέρω και επειδή δουλεύω στο κέντρο της Αθήνας, υπάρχουν ανθρώποι στον Ερυθρό Σταυρό που δίνουν πάρα πολλά. Ναι, αυτό που λες είναι ότι υπάρχει τρόπος, αρκεί να το ψάξουν λιγάκι και να μην καταφέρουν σε αυτήν πολύ πολύ κακή επιλογή να μοιράζονται. Την πιο ακραία, ναι. Απλώς τι γίνεται, ο γιατρός θα καταλάβει πάρα πολύ καλά το λόγο που γίνεται αυτό το πράγμα. Επειδή είναι πάρα πολλές ράτσες και πάρα πολλά κατακάθια, όταν ο άνθρωπος έχει στερητικά, δεν κοιτάει, καταλαβαίνεις γιατρές τι λέω, δεν κοιτάει, ας πούμε, εκείνη τη στιγμή το βρήκε, ό,τι βρει μπροστά του, ακόμα και σκεπάρνη να είναι, θα το πάρει. Ακριβώς. Αυτό το είπαμε και στην αρχή της εκπομπής. Το θίξαμε σε ένα από τα βασικά ζητήματα, γιατί μιλάμε για 1250% αύξηση κρουσμάτων στους χρήστες ενδοφλέβιων ναρκωτικών. Οπότε είναι από τα πρώτα πράγματα που είπαμε. Και θα σχολιάσουμε και όλα τα υπόλοιπα που έθεσες με το δικό σου τηλεφώνημα εδώ, Σπύρος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που πήρες. Ευχαριστούμε τον γιο σου που σε έκανε να πάρεις, γιατί είπες σημαντικά πράγματα. Όλοι ευχόμαστε να παραμείνεις καθαρός. Εγώ προσπαθώ. Για κάτι άλλο, για κάτι καλύτερο. Εάν μου επιτρέψεις ένα τελευταίο, ήθελα να πω. Ναι, ναι. Ότι όλα, δεν, δηλαδή, ειδικά, ας πούμε, επειδή είναι στην εφηβεία ο γιος μου, δεν είναι, είναι μύθος, ας πούμε, τα προφυλακτικά. Μπορεί να δεις οτιδήποτε προφυλακτικό που να σου ταιριάζει. Ακριβώς. Δεν ακριβώς. Υπάρχει ένα. Υπάρχουν 1101. Σπύρο. Θα κρατήσουμε αυτό σαν το σημαντικότερο που μας είπες, που είναι... Ναι, και να σέβεσαι τον άλλον. Ακριβώς. Εσύ, μην αγαπάς τον εαυτό σου. Τουλάχιστον, σεβάσου τον άλλον που δεν ξέρει. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σας νύχτα και καλή καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Πολλά, Είπε πολλά. Εντάξει, να ξεκινήσουμε ίσως από το τελευταίο που είπε, γιατί το έθιξες και εσύ και είπε σχετικά με το προφυλακτικό, ότι πάρα πολλοί νέοι χρησιμοποιούν το πρόσχημα και λένε ότι είναι κάτι το οποίο δεν μου είναι εύκολο να χρησιμοποιήσω. Αυτό το ακούμε σε ενημερώσεις που είπαμε που κάνουμε στα σχολεία. Το ακούμε πάρα πολύ συχνά. Ότι τι θα πούν, ότι συνήθως ότι θα ακούσουμε ότι είτε σπάει το προφυλακτικό, ναι, ή ότι είναι κάτι που με εμποδίζει ουσιαστικά να απολαύσω την όλη τη διαδικασία, την σεξουαλική επαφή. Άλλοι δεν ξέρουν να βάζουν. Άλλοι δεν ξέρουν στη να βάζουν. Στη Σουηδία μας μαθαίνουν από Δευτέρα γυμνασίου να βάζουμε κορίτσια αγόρια. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ στη ζωή στο μου. Στο σχολείο. Αυτό. Πήγε, παιδιά, πώς είναι στη χημεία που έχουμε αυτά τα γυαλιά. Ναι, ναι, ναι. Δεν θα ξεχάσω. Μπαίνει μέσα, ήταν και πολύ τρελή αυτή, ήταν πολύ ωραία δασκάλα αυτή που είχα στη βιολογία. Πενίλα τη λέγανε κιόλας. Και μπαίνει μέσα και ξαφνικά μας δίνει το κάθε μαθητή από το γυαλάκι αυτό της χημείας. Ναι. Και μετά από εκεί, τάκ, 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 προφυλακτικά. Ορίστε. Βέβαια, εντάξει, ντραπήκαμε, κοιτούσε ένα τον άλλον, εντάξει, τι θα κάνουμε αυτό. Σε μηχανία, ναι. Είναι okay. Μηχανία, μηχανία, αλλά πιστεύω το έκανε με τον πιο σωστό τρόπο, γιατί ήταν το πιο φυσιολογικό. Σε όσους έσπαγε, μας ξαναέδινε να την ξαναβάλουμε. Μέχρι να βάλεις σωστά, ας πούμε, ναι. Ναι, αυτό πολύ είναι. Καλό, πολύ καλό. Λοιπόν, Δευτέρα γυμνασίου. Δευτέρα γυμνασίου. Ναι, είναι αυτό που λέγαμε και πριν, ότι θα ήταν πάρα πολύ σημαντικό και βοηθητικό αν υπήρχε το μάθημα της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης. Γιατί, ναι, τώρα φανταστείτε, εμείς ας πούμε έχουμε έγκριση από το Υπουργείο Παιδείας να πηγαίνουμε από τρίτη γυμνασίου μέχρι τρίτη ηλικίου. Όταν όμως δεν υπάρχει μάθημα το οποίο να μας βοηθάει να είμαστε εξοικειωμένοι με το σώμα μας, με τη λειτουργία σώματός μας, ερχόμαστε εμείς ας πούμε ειδικοί και μιλάμε κατευθείαν για το AIDS, που είναι πολύ εξειδικευμένο ως γνώση. Ακριβώς. Άρα λοιπόν θα ήταν αρκετά βοηθητικό. Από εκεί πέρα, τώρα βλέπουμε ότι πάρα πολλοί αντιδράσεις ποιο είναι το παιδιό από τη στιγμή που δεν είναι κάτι, δεν είναι εξοικειωμένοι. Τα παιδιά ξεκινάνε και έχουν ήδη σεξουαλική επαφή από 13 ετών πλέον. Ναι, έχει μπερδεύει ηλικίες. Πάρα πολύ. Τελευταία στοιχεία. Αλλά υπάρχουν αντιδράσεις πολλές αμηχανίες την ώρα που μιλάμε για το προφυλακτικό και την ώρα που κάνουμε την επίδειξη του προφυλακτικού. Γελάκια, πετάγονται κάποιοι, είναι ιδιαίτερα ανήσυχοι και αυτά. Αλλά μας αυτό που μας ενδιαφέρει είναι καλό να υπάρχουν αντιδράσεις, γιατί αυτό δείχνει ότι παρακολουθούν και τους ενδιαφέρει.
Και πάρα πολύ που σας λέω, συνήθως τα αγόρια είναι και λένε, μα κυρία, κοιτάξτε να δείτε, δεν μπορούμε, κόβομαι, αυτό που λένε, αυτό κόβομαι, είναι... δεν μπορώ. Και τι λέω, εντάξει, το καταλαβαίνω, ότι όταν ξεκινά σεξουαλική σου δραστηριότητα, πολλά πράγματα τα μαθαίνεις. Mm-hmm. Λοιπόν, οπότε το βάζεις στη διαδικασία του σεξουαλικού παιχνιδιού, μέσα στον έρωτα, με τους σεξ, τέλος πάντων, όλη τη διαδικασία της χρήσης του προφυλακτικού και σιγά σιγά μαθαίνεις πώς να το χρησιμοποιείς σωστά. Κάντε λέω και κάποιες πρόβες, βρε παιδιά, ναι, στο σπίτι σας, ας πούμε. Δεν λέω ξεκινήσετε με το προφυλακτικό από το σπίτι. Και οφείλουν από την άλλη. Και εισφορώντας το. Ακριβώς. Και οφείλουν από την άλλη και τα κορίτσια εκεί. Γιατί είναι λίγο, είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα η σεξουαλική, οι πρώτες σεξουαλικές μας σχέσεις, ναι, και επαφές είναι πρέπει πολύ μεγάλο. Αλλά πρέπει και τα κορίτσια να επιμένουν, να μην ντρέπονται να πούνε ότι, ξέρεις, εγώ θέλω να χρησιμοποιήσουμε προφυλακτικό, αλλιώς δεν παίζει. Που αυτό είναι μεγάλο κόμπλεξ πραγματικά των κοριτσιών, να μην την πούνε περίεργη και φυτό και δεν σημαίνει. Καλά, ό,τι και να κάνει το κόριτσι, πάντα θα της πει κάτι. Πάντα θα υπάρχει κάτι. Και ακόμα και αν συμβεί το οποιοδήποτε ενδεχόμενο κοψίματος σεξουαλικής επιθυμίας, πρέπει και το κορίτσι να είναι εκεί δίπλα, να στηρίξει, να συμβάλλει, να πει δεν πειράζει. Μ' αρέσει πως θέθεσες, να στηρίξει. Να στηρίξει. Και τα αγόρια και τα κορίτσια πρέπει να είναι εκεί. Και το κορίτσι πρέπει να λάβει την πρωτοβουλία του να ξέρει και η ίδια πώς να βάλει το προφυλακτικό στον σύντροφό της. Όχι να περιμένει οπωσδήποτε από τα αγόρια να βάλει το προφυλακτικό και να φοβηθεί ότι θα χαρακτηριστεί εύκολη ή έχει πάει και με άλλους πριν από μένα. Με πόσους και ξέρεις να χρησιμοποιήσει το προφυλακτικό. Ή οποιαδήποτε 14χρονη τηλεθεάτριά μας, 15χρονη, 16χρονη, 17χρονη και σου λέει, είναι εκεί που θα έχω μάθει εγώ πώς να βάζω προφυλακτικό. Έρχεται και ρωτάει. Γιατί φαντάζομαι ότι καθηγήτριες σαν τις Έλληνες μάλλον μένουν περισσότερο στη Σουηδία παρά στην Ελλάδα. Και... Όχι, είναι κάτι που πρέπει να ενταχθεί μέσα στο... Πρέπει να ενταχθεί, αλλά και τι, μπορεί να ρωτήσει τη μαμά της, μπορεί να είναι δύσκολο να ρωτήσει τον μπαμπά της. Νομίζω αλλά ότι είναι πολύ δύσκολο πράγμα γενικότερα τα παιδιά να μιλάνε με τους γονείς τους όσον αφορά αυτό το πράγμα. Απλά το πιο σημαντικό, πρέπει οπωσδήποτε όμως να έχουν ένα μεγάλο άνθρωπο να μπορούν να συμβουλευτούν και να μιλάνε. Όσον αφορά για αυτό. Απλά πρέπει να καταλάβουν. Ναι. Ξεκινάνε από 13 χρονών. Πρέπει να καταλάβουν τι είναι η ευθύνη όταν κάνει σεξ. Ναι. Αυτό είναι νομίζω ίσως το πιο βασικό πράγμα στην νεολαία σήμερα. Ότι με το που ξεκινάς ότι έχεις σεξουαλικές επαφές, έχουν επιπτώσεις, υπάρχουν προβλήματα. Δηλαδή δεν είναι μόνο μία απόλαυση. Αυτό, αφού αισθάνεσαι αρκετά έτοιμος και μεγάλος για να το κάνεις, πρέπει σημαίνει να είσαι... ότι πρέπει να πάρεις και τις ευθύνες του. Έλενα, εσύ έχει, επειδή αναφέρθηκε στη Σουηδία, που είναι πιο, δεν έχουν τόσα ταμπού σε αυτό το ζήτημα οι άνθρωποι. Πολύ άνοιχτο. Το πρώτο σεξουαλικό μάθημα κάναμε στην τρίτη δημοτικού. Παρ' όλα αυτά, που η ενημέρωση είναι λίγο πιο εύκολη εκεί, είχες εσύ ποτέ προσωπική... Εγώ θεωρώ το έργο που κάνουν τα παιδιά είναι τεράστιο. Φυσικά, δεν το τεράστιο το έργο που κάνετε. Γι' αυτό προσπαθούμε όσο μπορούμε και να βοηθάμε, να ακούγεται περισσότερο. Είχες εσύ ποτέ καμία εμπειρία από φίλο σου, φίλη σου, που να ήταν οροθετικός ή οροθετική, να έχει περάσει δηλαδή από αυτό. Δεν έχει κολλήσει AIDS, ναι, ναι, ναι. Ναι, βέβαια, έχω φίλους που έχουν AIDS. Και είναι εκεί από τη Σουηδία, δηλαδή την πρώτη φορά που έμαθες για φίλους σου, πόσο χρονών ήσουν? 16-17 ήμουν. Αλλά έκανα και παρέα με πολύ πιο μεγαλύτερους. Mm-hmm, mm-hmm. Πώς αντέδρασες, φρίκαρες, σταμάτησες να τον κάνεις παρέα, να ρωτήσεις? Καθόλου. Καθόλου. Είχες ήδη την ενημέρωση ότι μπορείς να συνεχίσεις να είσαι φίλη με αυτόν τον άνθρωπο χωρίς και να κολλήσεις? Και βέβαια μπορώ και μπορώ και να τον φιλήσω και να τον αγκαλιάσω και όλα μπορώ να τα κάνω. Θέλω να πω, δεν με έχει ενοχλήσει πουθενά εμένα προσωπικά. Mm-hmm. Απλά, όπως είπε και η Αγγελική που μας πήρε τηλέφωνο πριν, ότι ο φίλος της, αυτός που γνωρίζει, mm-hmm, ότι είναι πάρα πολύ προσεκτικός. Πιστεύω ότι όλοι που έχουν την ασθένεια αυτή είναι ότι ξαφνικά αλλάζει ο τρόπος ζωής τους. Δηλαδή τον σκέφτονται το άλλον αφού το παθαίνουν. Δεν θέλουν να το πάθει κι άλλος. Σωστά. Αλλά συνεχίζουν και έχουν μια απολύτως φυσιολογική ζωή. Δηλαδή δεν θεωρώ επειδή έχεις κολλήσει AIDS ότι πρέπει να σταματάς να δουλεύεις. Προφανώς. Σε καμία περίπτωση. Δηλαδή, και όταν μιλάμε αυτό για το θέλω στίγμα, να πω, δηλαδή... είναι αυτό ακριβώς που είπαμε. Πρέπει να δίνουμε πρωτοβουλίες και τις ευκαιρίες και στους οθετικούς ανθρώπους να γίνουν ενεργά μέλη στην κοινωνία και να μην τα αποκλείουμε από οποιαδήποτε κοινωνική δραστηριότητα. Ποιος είναι ο λόγος που τις αποκλείουμε, δεν έχω καταλάβει. Δηλαδή δεν κάνουμε έρωτα με τον άνθρωπο που έχει κατευθείαν μετά. Και υπάρχουν και ζευγάρια, όχι μόνο με το AIDS, δηλαδή υπάρχουν ζευγάρια που ένας έχει υπατήτηδα ή ο άλλος έχει AIDS
και ζουν πάρα πολύ καλά και μαζί, γιατί να αγαπιούνται. Όχι, όχι, όχι. Μπορούν εγώ, να κάνουν πιστεύω. Και παιδί. Μπορούν να κάνουν παιδί. Και αυτοί που έχουν επατήθεια και αυτοί που έχουν AIDS. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Ο φόβος και η άγνοια. Ο φόβος και η άγνοια, σε πολύ πολύ λίγο θα πούμε πώς δεν μπορείς να κολλήσεις AIDS και πώς μπορείς. Αλλά σας διακόπτω μόνο και μόνο επειδή το κοινό είναι εδώ που δίνει τη φωνή και έχουμε πολλές γραμμές. Και ποιος είναι τώρα στη τηλεφωνική μας γραμμή, είναι ο Γιάννης. Γεια σου, Γιάννη. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Εγώ τηλεφωνώ για να αναφέρω ένα καινούριο μέρος που έχει ιδρυθεί στην Αθήνα εδώ και ένα μήνα από αρχές Νοέμβρη, το λεγόμενο Checkpoint. Το οποίο μπορείς να πας και μέσα σε 20 λεπτά, όχι σε 20 μέρες όπως είχε πει ο κύριος Σπύρος, να κάνεις εξετάσεις για τον HIV απλά με το σάλι σου. Θα ήθελα να αναφέρω ότι το περιβάλλον είναι εξαιρετικό. Μπορείς απλά να πας ανώδυνα, ανώνυμα, γρήγορα και αποτελεσματικά να κάνεις εξετάσεις για τον HIV. Τα παιδιά που δουλεύουν εκεί είναι εξαιρετικά. Σε κάνουν να αισθάνεσαι πολύ άνετα, πολύ οικία με το μέρος. Συζητάς, εγώ είμαι 34 χρονών και ενημερώθηκα για τον HIV τόσο αναλυτικά πρώτη φορά. Ειλικρινά σας μιλάω, Βρέθηκες εκεί στο checkpoint, πήγες και εσύ να... Ναι, ήμουν περαστικός και είναι αυτό όπως το λένε, checkpoint. Okay. Μια στάση για να εξετάσεις την υγεία σου. Έτσι. Μάλιστα. Γιάννης. Και θα ήθελα να αναφέρω αυτό ότι είναι το μέρος έτσι όπως το έχουν φτιάξει το εσωτερικό, θέλω να πω ότι είναι εξαιρετικό. Το προσωπικό είναι επίσης πάρα πολύ καλό. Σε κάνουν να αισθάνεσαι απίστευτα άνετα. Και απλά θέλω να αναφέρω και κάτι ακόμη που είδα σήμερα στο κέντρο της Αθήνας. Κατέβηκα γιατί είχα μία δουλειά και ήμουνα στη Σταδίου και Κοραή. Και αυτό που συνάντησα ήταν 5 άτομα στην πλατεία Κοραή να κάνουν χρήση ενδοφλέβειας. Ενδοφλέβεια χρήση ναρκωτικών ουσιών. Ναι, ακριβώς. Και προφανώς τη μοιράζονταν όλοι ο ένας μετά τον άλλο. Και ήταν κάτι απίστευτο γιατί το είδα μπροστά στα μάτια μου σαν κάτι που ήταν πολύ ρουτίνα. Φυσιολογικό. Μπράβο, μια ρουτίνα. Και λέω, πού ζούμε, είναι δυνατόν? Δηλαδή, εντάξει, είναι κρίμα, είναι αμαρτία. Θα έπρεπε να υπάρχει μία μέρημνα για αυτούς τους ανθρώπους, κυριολεκτικά. Γιατί όπως έχει ιδρυθεί το checkpoint για όλο τον κόσμο, θα έπρεπε να υπάρχει και κάτι για τους ανθρώπους που είναι εξαρτώμενα άτομα. Και θα έπρεπε να, τουλάχιστον εφόσον είναι εξαρτώμενα από τις ουσίες που είναι εξαρτώμενα, να υπάρχει μία πιο υγιής αντιμετώπιση, ώστε να μην μοιράζονται, ας πούμε, τις ήδικες και να έχουμε και αυτή μια... Γιάννη, σε ευχαριστούμε πολύ. Το σχολιάσαμε και νωρίτερα αυτό. Και τώρα η Ειρήνη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας πήρες τηλέφωνο. Καλό σου βράδυ και για την ενημέρωση. Και τώρα η Ειρήνη θα μας πει λίγο γι' αυτό. Ωραία, με αφορμή λοιπόν αυτό που είδε ο Γιάννης, αυτό που συμβαίνει στο κέντρο, που είναι μια πραγματικότητα, εντάξει, δεν μπορούμε να την αγνοήσουμε. Για αυτούς λοιπόν που είναι ενεργοί χρήστες, αυτό που κάνει το Κελπνό είναι ότι κάνει προγράμματα δρόμου. Δηλαδή, εκπαιδευμένα άτομα, συγκεκριμένα άτομα. Πηγαίνουμε σε εβδομαδιαία βάση και δίνουμε καθαρές σύριγγες και σύνεργα για αυτούς που κάνουν χρήση. Σε εβδομαδιαία βάση. Σε εβδομαδιαία βάση. Σε συγκεκριμένες. Είμαστε περί του κέντρου. Δηλαδή, έχουμε κάνει μια χαρτογράφηση, έχουμε δει πού συχνάζουν οι χρήστες ενδοφλέβων ναρκωτικών ουσιών και εκεί πηγαίνουμε και κάνουμε σε ειδικά kit. Βάζουμε μέσα, υπάρχουν σύριγγες καθαρές και σύνεργα και τα οποία μπορούν να κάνουν χρήση έτσι και τα δίνουμε αυτά δωρεάν φυσικά. Σε εβδομαδιαία βάση. Βρισκόμαστε δηλαδή 3 με 4 φορές την εβδομάδα, απογευματινές ώρες και πάμε περί το κέντρο και γίνεται διανομή συριγκών. Οπότε απαντήσαμε και στο Γιάννη που αναζητούσε μια πιο ειδική κατάσταση για τους ανθρώπους που είναι χρήστες ναρκωτικών ουσιών. Άλλο ένα break έρχεται αμέσως τώρα. 2-10-66-65-669. Μπορείτε απλά να μας ακούτε από το Madrid 106,2 αν θέλετε να συμμετέχετε στην κουβέντα ή αν μας βλέπετε φυσικά από την τηλεόραση. Και μόλις επιστρέψουμε, έχουμε ένα ακόμα ρεπορτάζ που έχει να κάνει πολύ με το στίγμα και με το πώς οι άνθρωποι αντιμετωπίζουν τα ορθωτικά άτομα. Ίσως να ξεκινήσουμε και με αυτό. Και έχουμε και άλλα πολλά πράγματα να πούμε. Οπότε μείνετε εδώ.